έχασες το παιχνίδι. Απέτυχες. Και είναι τα μοτίβα αποτυχίας που βλέπεις από άνθρωπους που μπαίνουν στο γυμναστήριο ή που ξεκινούν κάτι καινούριο, και πώς κάποιος που μας ακούει σήμερα μπορεί να αναγνωρίσει αυτά τα μοτίβα. Τόσο ανυπόμονοι να φτάσουν, ανυπόμονοι ή απεγνωσμένοι. Δηλαδή, μπορεί ένας αρχάριος να είναι στο γυμναστήριο, πότε θα κάνω pull-ups χωρίς λάστιχο. Ναι, θέλει μια διαδικασία. Αν το περνάει ένας μήνας, δεν το κάνω ακόμα. Οκ, θα ξαγάμω. Γιατί? Για να δουλέψει, για να πάει κάπου και για να μείνει το αποτέλεσμα, πρέπει να χτίσει μια βάση. Ενώ όπως ένα σπίτι. Μπορείς να πεις ότι θέλω το σπίτι μου να γίνει αύριο. Μάλιστα. Προφανώς είναι να λείπουν πάρα πολλά πράγματα. Μπαίνεις στο γυμναστήριο με ένα στόχο, ο οποίος έχει κάποια steps, μπορεί να είναι 3, μπορεί να είναι 23, μπορεί να είναι 53 steps, όσα steps να χρειαστεί. Αλλά το πώς αλλάζεις εσύ μέσα σε εκείνα τα steps, εντζίον το success. Δεν το να πάει να δεις το στόχο. Γιατί όπως είπαμε πριν, και να το δεις το στόχο, αυτόματα δεν θα σε satisfy. Γιατί να δεις τι μπορείς να κάνεις μετά από εκείνον το στόχο. So, αυτόματα με το που φτάσεις να δεις το επόμενο, άρα να δεις άλλο 53 steps μπροστά σου. Αν δεν γυρίσεις πίσω, να πεις πού ήμουν και όσοι είμαι τώρα, μπράβο μου που είμαι τούτος που είμαι σήμερα και κατάφερα τούτον που είμαι σήμερα και να είμαι grateful να προχωρήσω και να γίνω ακόμα καλύτερος.